πειράζει. Ήθελα μέση, αλλά πήρα τον ίσιο γιατί δεν είχε μέση. Εν τω μεταξύ, οι forwards είναι πάρα πολύ καλοί. Να ξέρετε, αυτή η κόκκινη είναι team of the season. Αλλά team of the season κόκκινη. Εντάξει, αυτή δεν είναι. Αυτό τον έβαλε για να τον πάρει, αλλά δεν τον πήρα. Το Nick και Nick στην ομάδα πάει αυτή, είναι άχρηστη. Εγώ στην πρώτη δεν πιστεύω να είναι και τόσο καλή. Καλά, από την ομάδα μου δεν είναι καθόλου καλή. Εντάξει, ο Αλόνσο ρε φίλε που με ενοχλεί πάρα πολύ. Ωραία. Ρώμα. Δεν πιστεύω ότι η Ρώμα είναι καλύτερη από εμάς. Πήγαμε στην νίκη. Εντάξει, όχι. Τι τους κάναμε. Jesus Christ. Καλά, παίζει για ένας άλλος φίλος που ήθελε να μου κάνει. Παίζει εγώ από τον αυτό μου, από το intro. Ή απλά η Άρη γεμρατή γιατί δεν με κάνει άλλος πότε. Τελευταίο γκολ τώρα, άφα σοβαρά τώρα. Έλα, κάτι καλό. Γκολ! Πάντα αυτούς παίρνω. Πρέπει πακέλα, είναι καλό το πρέπει πακέλα. Σκέτος γκολ γαμό. Εντάξει. Έλα, πρέπει πακ. Τέτοιος γκολ πάλι. Έχω τα νεύρα μου σήμερα. Ούτε εντάξει, δεν καθόλου. Γιατί χάσαμε, δεν ήθελα. Λοιπόν, να δω αν μπορώ να αγοράσω τέτοιο. Μπορώ να αγοράσω ένα σπίτι. Τέλεια. Πάμε, Team of the Week. Γιατί Βανένιολτ. Τόση ώρα χάλασα τόσο λεπτά για να πάρω το Βανένιολτ. Και Χούμελ, τη Μαρία, χαίρομαι πολύ, εντάξει. Οκ, λοιπόν, πάμε άλλο. Έχω και λίγη μπαταρία. Θα πάμε copyright! Ωραία, πάρω αυτό, την αγαπημένη μου. Και είπαμε ιταλικό εδώ πέρα, που έχει μέση, έχει ίσκο, έχει χάλτα, όχι μπονούτσι. Τώρα. Πρέπει να πάρουμε, όχι γάμο το Ραούλ. Μισό λεπτάκι επιστρέφουμε. Οκ, κάτι έγινε και κόλλησα και βγήκα και να μπήκα και φτιάξα αυτό. Δεν το έχω τελειώσει ακόμα, δεν έχω κάνει αυτά ακόμα. Οπότε πάμε να κάνουμε λίγο να αλλάξουμε και να πάμε να κάνουμε την Ιταλική μας ομάδα. Δεν ξέρω αν ακούστε και αυτό. Πάντως έχω ανοιχτό το τέτοιο για να παίρνω αέρα. Μ' ακούστε. Αλεξάνδρο. Τίποτα όχι. Ωραία. Αν ακούγεται, μου πείτε ή και είναι αυτή γιατί μιλάει έτσι. Και μου ρωτάτε αν είναι μητέρα μου. Η μητέρα μου έχει φύγει, απλά ναι, είναι καθαρίστρια. Θα μου πείτε γιατί έχεις καθαρίστρια φύγει. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Με έναν Ιταλό θέλω. Μου Ιταλό θέλω. Κι ας είναι και χαμοϊταλό να τον πάρω. Sorry. Έχω τα νεύρα μου σήμερα γιατί δεν παίρνω τον Ιταλό. Έλα ρε φίλε, 3 Ιταλό έμειναν. Στράκερ έχω! Εντάξει, ο Άρης ήτανε. Απλά μπήκε στον μάτι. Όχι, εντάξει. Καλά, μου έχουν σπάσει τα νεύρα μου επειδή δεν μπαίνω ένα τέτοιο. Δεν μπαίνω ούτε έναν Ιταλό. Έλα ρε φίλε, τη Μαρία και τον Σάκιο θέλω να αλλάξω. Subscribe το καπινάρις. Έχεις ήδη 55. Τι να... ο τελευταίος δεν είναι γερμανός. Το
Δεν πειράζει, θα πήγαμε καλά για την ομάδα. Ναι. Θα δούμε πού θα φτάσω και κόβω το βίντεο. Λοιπόν, σταμάτησα το τελικό και έχασα. Θα επιστρέψω, Παρίσα! Τέλος πάντων. Δεν έχασα. Τι είναι αυτό? Έλα, κάτι καλό. Ιταλό που ήθελα. Μπενατζέσι. Ωραία. Και Βανέγκα. Ωραία, φίλε. Όχι! Ξεχνάω, ρε φίλε, ότι είναι και ο Ντι Μαρία NW και Αργεντινός. Το Μέση, ρε, γιατί Ντι Μαρία. Έλα τουλάχιστον και αυτό καλό σκοτώ. Οπότε, παιδιά, αυτή η βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και να δούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.